ονομάζομαι Γιάννα Δημητριάδου, κατηγορία Scale, WOD 1, The Lab. Για το Greek Throwdown. Ωραία. 20 μπάρα, 2,5. Ωραία, άνοιξε το. Δεν, όταν ξεκινήσει, όταν στο τρίτο μπαίνεις. Δεν ακουμπάς μέχρι το 0. 3, 2, 1, πάμε. Πάμε. Ωραία. 15 θερμίδες είμαστε. Ωραία, 25. Πάμε μπάρα. 1,35 είσαι. Ένα. 2. 3. 4. 5. 6. Ωραία. 7, 8, 9, 10, πολύ ωραία, άλλα 2, 11, άλλο 1, 12, ωραία, βάλ τα κιλά σου, τα 2 μισάρια. Ωραία, 2,30 είμαστε. Πολύ ωραία, πάμε. Κάτω και το πάνω μία. Ωραία, πάμε. Ωραία, πόδια. Πόδια με τα χέρια, πόδια με τα χέρια. Πόδια με τα χέρια, ωραία. Τρία, 20 είμαστε. Ωραία. Τρία 40. Πάει. Ωραία. 10 είναι ακόμα. Πόδια με τα χέρια. Πάμε. Πόδια, χέρια. Πάμε. Ωραία. Μπράβο Γιάννα. 4 λεπτά. Πέντε θερμίδες. Ωραία.
Πάμε καλά, τραβάμε καλά. Πάμε μία θερμίδα ακόμα. Πάμε. Τράβα μία. Ωραία. 4:30 είμαστε. Η μπάρα είναι έτοιμη. Ένα. 2. Ωραία. 3. 4. 5. Άλλα 4 είναι. Στα 5 λεπτά είμαστε. Πάμε, Γιάννα. 1. 2. Άλλες 2. 3. Άλλη μία. 4. Ωραία. Βάλτε τα τελευταία 2 μισάρια. 5:25. Ωραία, έλα και από εδώ. Πάμε, 5:40 είσαι πολύ καλά. Και το πάνω μία. Ωραία, τελευταία είναι, Γιάννα. Πάμε. Πάμε. Ξέρω ότι έχουν καεί τα πόδια σου, αλλά είναι 25 τελευταίες ερμίδες. Μία φορά το κάνουμε καλά και τελειώνουμε. Πάμε. Μία φορά το κάνουμε καλά. Ό,τι έχουμε να το δώσουμε τώρα. Πάμε. Ωραία. Πάμε. Μπράβο, Γιαννακή. Πολύ ωραία. Πάμε. Ωραία. 6:25 είμαστε. Πάμε. Ωραία, πόδια, πόδια, πόδια. Σπρώξε δυνατά. Ωραία, έχουν φύγει 10 θερμίδες. Πάμε. Ωραία. Ωραία, 13 έχουν φύγει, 12 ακόμα θερμίδες έχουμε. Πάμε. Στα 7 λεπτά είμαστε. Πάμε. Πολύ καλά πας, μπράβο. Πάμε, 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 πάμε. Ωραία. Πάμε, 8 θερμίδες είναι ακόμα. Σπρώξε καλά, τελειώνουμε. Πάμε. Νικολέτα, πιάσε ένα άλλο σου παρακαλώ, μην χτυπήσετε. Πάμε. 5 θερμίδες. Πάμε. Ωραία. 4, πάμε. 3, πάμε. 7:35 είσαι. Ωραία. 2. Πάτα πόδια, να φύγει. Πάμε. 1. Ωραία, τέλος. Έτοιμη η μπάρα, είναι 6 επαναλήψεις. 7:50 είσαι, Γιάννα. Πολύ καλά, 6 επαναλήψεις. 1. Δεν αφήνουμε, πάμε. 2, πάμε, 8 λεπτά. Μπράβο. Μπράβο. 3. Πάμε. 4. 4. Άλλες 2. Άλλες 2 είναι, πάμε. 5. Άλλη 1. 6. Ωραία. Μπράβο, Γιάννα.